Opel Corsa C 1200 ΧΕ κινητήρας. Πρόβλημα με την τροφοδοσία. Βγάλαμε την τρόμπα για να δούμε πως είναι η τρόμπα και να δούμε και κάτι άλλο πως είναι. Λοιπόν, αυτή είναι η τρόμπα. Αυτό είναι βουλωμένο. Για να δούμε και μέσα από το ντεπόζιτο πως είναι. Το ντεπόζιτο, μάλλον όχι το ντεπόζιτο, η βάση της τρόμπας πρέπει να βγει και να καθαριστεί. Γιατί αν βάλουμε την τρόμπα κατευθείαν τώρα έτσι όπως είναι, πάλι το ίδιο θα γίνει. Θα καταστρέψουμε μια καινούργια τρόμπα. Καινούργια είναι αυτή. Οπότε με όλο αυτό εδώ το πράγμα που έχει μέσα δεν θα δουλέψει πολύ καιρό. Επίσης, όταν αλλάζουμε τρόμπα βενζίνης, υποχρεωτικά αλλάζουμε και το φίλτρο βενζίνης. Κάτι μου λέει εδώ, υποπτεύομαι ότι δεν το έχουν αλλάξει ποτέ και αυτό. Θα το δούμε μετά.